Απόψε βράδυ, Αυγούστου 8. Ναυαγισμένο στα ριχά των άστρων το παλιό μου σπίτι με τα σαμιά μύθια και το χυμένο το κερί στο κομωδίνο επάνω. Πόρτες, παράθυρα, ανοιχτά. Το παλιό μου σπίτι αδειάζοντας, φορτίο της ερημιάς μέσα στη νύχτα. Σαστισμένες φωνές κι άλλες που ακόμη τρέχοντας μες στις φιλοσχές αστράφτουν σαν μυστικά περάσματα πηγολαμπίδας από βάθη ζωής αναστραμμένης μες στο κρύο ασπράδι των ματιών. Εκεί που ακινητεί ο καιρός κι η σελήνη με τα λιωμένο μάγουλο απελπιστικά σημώνει το δικό μου. Ένα θρόισμα σαν από χαμένης που ξανάρχεται αγάπη σκοτεινό αρχινούν. Μη κι ύστερα πάλι μη. Μωρό μου, τι σούμελε, μια μέρα θα το θυμηθείς. Παιδί, παιδάκι με τα καστανά μαλλιά, εγώ που σ' αγαπώ, πες πάντα, πάντα. Κι όπως μέσα στην απληστία του μαύρου που ανοίγεται στα δύο περιβολιού, σβηστό, απανθρακωμένο, πάει και καταποντίζεται όλο το έχει σου. Ανεβαίνει απ' της ψυχής τα πόνερα ένα κύμα θολό που οι φυσαλίδες του είναι άλλα τόσα παλιά ηλιοβασιλέματα. Παράθυρα τρεμάμενα στο φως του εσπερινού. Μια στιγμή που προσπέρασε στην ευτυχία σαν τραγούδιο που κρύφθηκε, μήπως το δεις δακρυσμένο για σένα ένα κορίτσι. Όλα της αγκαλιά στα ιερά και του όρκου. Τίποτα, τίποτα δεν πήε χαμένο. Απόψε βράδυ, Αυγούστου 8. Μέσα απ' τη χλώρη του βυθού και πάλι το ίδιο εκείνο ατέρμονο ανατρίχιασμα, μονοθροή και συνθροή τα φύλλα. Μονολογεί την αραμαϊκή του απόκοσμου. Παιδί, παιδάκι με τα καστανά μαλλιά, σούμελε να χαθείς εδώ για να σωθείς μακριά. Σούμελε να χαθείς εδώ για να σωθείς μακριά. Κι άξαφνα, σαν τα πριν και τα μετά ειδωμένα, βατές όλες οι θάλασσες με τα λουλούδια. Μόνος, αλλά όχι μόνος. Όπως πάντα, όπως τότε νέος που προχωρούσα με κενή τη θέση στα δεξιά μου και ψηλά μ' ακολουθούσε ο Βέγας, τον ερώτον μου όλων ο πολιούχος. Ο Φιλομάντης, Οδυσσέας Ελίτης.